Προτεραιότητά μας η υγεία, η φροντίδα με σεβασμό και χαμόγελο σε όλο το εθνικό σύστημα υγείας. Η υγεία είναι ο τομέας που οι παγκόσμιες εξελίξεις έφεραν στην πρώτη γραμμή. Στην Ελλάδα, το ΕΣΥ, 40 χρόνια τώρα, προσφέρει ποιοτικές, υψηλού επίπεδου υπηρεσίες και αποδεικνύει την αξία του στα δύσκολα. 127 νοσοκομεία, 320 κέντρα υγείας και περισσότερα από 1000 περιφερειακά ιατρεία και τοπικές μονάδες υγείας. Στόχος μας, η άμεση φροντίδα των πολιτών και η ανταπόκριση σε κάθε τους ανάγκη. Η υγεία είναι ένα αγαθό που παρέχεται και πρέπει να παρέχεται αδιάλειπτα σε κάθε γωνιά της χώρας. Και εμείς είμαστε εδώ για να τη στηρίξουμε. Η παροχή άμεσων και ποιοτικών υπηρεσιών υγείας είναι ομαδική δουλειά. Προϋποθέτει διαρκή συνεργασία, καλή οργάνωση και όραμα για το μέλλον. Στο επίκεντρο των υπηρεσιών υγείας βρίσκεται ο άνθρωπος, ο πολίτης, ο ασθενής, ο εργαζόμενος, τα παιδιά. Όραμά μας ήταν και παραμένει η πρόληψη και η αντιμετώπιση κάθε προβλήματος υγείας, με άξονα πάντα τις ανάγκες του ασθενούς και των δικών του. Τιμητικά βραβεία υγείας. Φέτος για πρώτη φορά απονέμουμε τιμητικά βραβεία για τους ανθρώπους που επάξια στελεχώνουν το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Τους ανθρώπους που με το έργο και το ψυχικό τους σθένος αποτελούν την καρδιά και την κινητήρια δύναμη για τη λειτουργία του ΕΣΥ. Με τα βραβεία αυτά αναγνωρίζουμε τη σκληρή μάχη των υγειονομικών ενάντια στην πανδημία, αλλά και την καθημερινή προσπάθεια, την άψογη εξυπηρέτηση, την ουσιαστική φροντίδα και τις καινοτομίες που αλλάζουν τις ζωές των ασθενών και των οικογενειών τους και μας οδηγούν στο αύριο. Ένας θεσμός που όραμά μας είναι να γίνει ετήσιος. Βραβεύουμε τη συλλογική προσπάθεια, τη διάθεση για προσφορά, τις καλά οργανωμένες υπηρεσίες και τα τμήματα που υπήρξαν αποτελεσματικά σε τόσο απαιτητικές συνθήκες. Με τα βραβεία αυτά εκφράζουμε την απέραντη ευγνωμοσύνη μας και λέμε ένα μεγάλο ευχαριστώ σε κάθε υγειονομικό, σε κάθε μονάδα και τμήμα, σε κάθε νοσοκομείο.